Όποιος χάσει, σφουγγαρίζει όλο το μαγαζί. Για πάμε. Καλένη! Για λόχατο! Τι πιέζεις! Δεν λέω, θα το πω στο τέλος. Εντάξει. Θα πω και νούμερα. Και νούμερα. Βλέπω να χαρίζεις όλο το μαγαζί. Και είναι και μεγάλο. Ευτυχώς μόνο το ένα, όχι και τα άλλα δύο. Τι κάνεις, σφουγγαρίζεσαι? Πρέπει να τσεκάρω τις τρίχες. Σφασίνα. Εγώ έτοιμος. Κάσαμε. Αυτό το βρήκα. Πατρόκα! Πατανάβουλιτσα. Πινέλο! Να πούμε τι νούμερο είναι. Επόμενο. Καλένη! Τι είπες? Κόφτες. Δεν χρειάζεται καν να συζητήσουμε. Σφουγγαρίστρα που είναι, δείξτε της και τέτοιο.